Γεια σας. Όπως είχα ενημερώσει στο προηγούμενο βίντεο, το επόμενο βίντεο, δηλαδή το σημερινό, θα είναι οι συναρτήσεις Lambert W0 και W+1. Οι συναρτήσεις αυτές είναι συναρτήσεις πραγματικές μεταβλητής, δηλαδή όπου βλέπουμε χ ανήκει στο R, καθώς και W0 του χ και W+1 του χ ανήκουν επίσης στο R. Αφορμή για την σημερινή παρουσίαση παίρνω από το διαδίκτυο, όπου βλέπω πολύ συχνά ασκήσεις λυμμένες, εξισώσεις, με τη βοήθεια των συναρτήσεων Lambert, αλλά οι λύσεις είναι άλλοτε ελλειπείς και άλλοτε λάθος. Οι συναρτήσεις αυτές επινοήθηκαν για τη λύση εξισώσεων της μορφής χ επί a στη χ ίσον a. Γι' αυτό λοιπόν το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε είναι να μελετήσουμε τη συνάρτηση F από το R στο R με τύπο F του χ ίσον χ επί e στη χ για κάθε χ που ανήκει στο R. Για τη μελέτη της συνάρτησης αυτής χρειαζόμαστε τον πίνακα μεταβολώντες και για τον πίνακα μεταβολώντες βεβαίως χρειαζόμαστε την παράγωγο της F. Η συνάρτηση F είναι παραγωγήσιμη στο R, με παράγωγο γινόμενο είναι ο παράγοντας E στη χ είναι μεγαλύτερος του μηδενός για κάθε χ που ανήκει στο R, επομένως τα σημεία μηδενισμού της F τόνος καθώς και το πρόσημό της είναι τα ίδια με τα σημεία μηδενισμού του παράγοντα 1 συν χ και το πρόσημο του 1 συν χ. Δηλαδή, η F τόνος του χ είναι ίση με το 0, αν 1 συν χ ίσο με το 0, η παράγωγος F τόνος του χ είναι θετική, αν και η παράγωγος F τόνος του χ είναι αρνητική, αν με τη βοήθεια αυτών κατασκευάζω τον πίνακα μεταβολών της συνάρτησης. Στο μείον 1 μηδενίζεται η παράγωγος, αριστερά του μείον 1 είναι αρνητική, δεξιά του μείον 1 είναι θετική. Στο διάστημα Δ1 μείον άπειρο μείον 1, όπου η F τόνος είναι αρνητική, η F συνάρτηση είναι γνησίως φθήνουσα. Ενώ στο διάστημα Δ2 ίσον μείον 1 συν άπειρο, στο εσωτερικό του οποίου, δηλαδή στο ανοιχτό διάστημα μείον 1 συν άπειρο, η παράγωγος είναι θετική, η συνάρτηση F είναι γνησίως αύξουσα. Στο σημείο μείον 1 παρουσιάζει ολικό ελάχιστο, το οποίο είναι ίσο με F του μείον 1, δηλαδή μείον 1 δια E. Θα βρω τα σύνολα τιμών της συνάρτησης F για τα διαστήματα Δ1 και Δ2, δηλαδή θα βρω το F του Δ1 και το F του Δ2. Στο διάστημα Δ1, αυτό είναι το Δ1, όπου η συνάρτηση είναι συνεχής και γνησίως φθήνουσα, το σύνολο τιμών της είναι όριο F του χ, όταν το χ τίνει στο μείον 1 από αριστερά, μέχρι όριο F του χ, όταν το χ τίνει στο μείον άπειρο.
το όριο στο μείον 1 από αριστερά είναι το μείον 1 διαί, ενώ το όριο στο μείον άπειρο θα το βρούμε. Όριο λοιπόν της f του χ όταν το χ είναι στο μείον άπειρο, δηλαδή όριο του χ επί ι στη χ, όταν το χ είναι στο μείον άπειρο, αυτό είναι μια προσδιορίστη μορφή μείον άπειρο επί 0. Για να βρω το όριο αυτό μετατρέπω το γινόμενο αυτό σε πηλίκο, δηλαδή το γράφω όριο χ δια ι στη μείον χ, όταν το χ τίνει στο μείον άπειρο. Αυτή είναι μια διαφορετική απροσδιόριστη μορφή μείον άπειρο προς συν άπειρο. Τέτοιες απροσδιόριστες μορφές μπορούν να αρθούν, δηλαδή μπορούμε να βρούμε τα όρια τους με τη βοήθεια του κανόνα του Ντελοπιτάλ. Δηλαδή, για να βρω το όριο αυτό, παραγωγίζω χωριστά αριθμητή και χωριστά παρονομαστή. Η παράγωγος του αριθμητή είναι ίση με 1, του παρονομαστή είναι μείον ή στη μείον χ. Το όριο αυτό είναι 1 και το όριο του παρονομαστή είναι μείον άπειρο, άρα το όριο του πλάσματος είναι 0. Αυτό λοιπόν είναι 0. Και είναι το f του Δ1. Αυτό θα μας χρειαστεί στα επόμενα. Βρίσκω και το f του Δ2. Στο διάστημα Δ2, όπου η συνάρτηση είναι συνεχής και γνησίως αύξουσα, το σύνολο τιμών είναι το f του μείον 1 ως όριο f του χ τίνει στο συνάπειρο. Το f του μείον 1 είναι μείον 1 δια ι, ενώ το όριο της f του χ στο συνάπειρο δηλαδή το όριο του χ επί ι στη χ όταν το χ τίνει στο συνάπειρο είναι συνάπειρο επί συνάπειρο ίσον συνάπειρο. Αυτό λοιπόν είναι συνάπειρο και αυτό είναι το f του Δ2. Θα μας χρειαστεί και αυτό. Αυτό λοιπόν το όριο είναι 0, αυτό το όριο είναι συνάπειρο. Θα μας χρειαστεί κάπου και το f του μηδενός και το συμπληρώνω τώρα. Στο σημείο 0 η συνάρτηση παίρνει προφανώς την τιμή 0. Αυτή είναι η συνάρτηση. Στο σημείο 0 παίρνει την τιμή 0. Το σύνολο τιμών της αρχικής συνάρτησης της f, δηλαδή το f του r, είναι το f του Δ1 ένωση Δ2, είναι ίσο με f του Δ1 ένωση f του Δ2, ίσον μείον 1 δια ι 0 ένωση μείον 1 δια ι συνάπειρο και το αποτέλεσμα είναι μείον 1 δια ι ως συνάπειρο. Για κάποιο λόγο θα φανεί αμέσως, βρίσκω και την τομή αυτών των δύο συνόλων τιμών f του Δ1, τομή f του Δ2, δηλαδή μείον 1 δια ι 0 τομή μείον 1 δια ι μέχρι συνάπειρο. Η τομή αυτή είναι το διάστημα μείον 1 δια ι μέχρι 0 που είναι διαφορετικό του κενού. Δηλαδή τα δύο σύνολα τιμών, το f του Δ1 και το f του Δ2, δεν είναι ξανά μεταξύ τους, αλλά έχουν κοινό το διάστημα μείον 1 δια ι ως 0.
Αυτό σημαίνει τι? Ότι η συνάρτηση αυτή η F παίρνει τις τιμές του διαστήματος -1 δια ή 2 φορές. Μια φορά από το διάστημα Δ1 και μια φορά από το διάστημα Δ2. Και πιο συγκεκριμένα την τιμή 0 την παίρνει από την τιμή 0, άρα τις τιμές αυτές τις παίρνει από το διάστημα αυτό και από το διάστημα αυτό μέχρι το 0. Από τα διαστήματα αυτά λοιπόν το Δ1 και το διάστημα -1 μέχρι 0 παίρνει τις ίδιες τιμές -1 δια ή ως 0. Αυτό σημαίνει ότι η συνάρτηση F δεν είναι 1 προς 1, άρα δεν έχει αντίστροφη. Και πάμε τώρα στις συναρτήσεις Λαμπέρτ. Είπαμε ότι η συνάρτηση F δεν έχει αντιστροφή. Αν όμως θεωρήσουμε τον περιορισμό της F, την F1 στο διάστημα από το μείον άπειρο μέχρι το -1 στο R, με τύπο F του χ, F1 του χ, ίσον F του χ, ίσον χ επί E στη χ. Η συνάρτηση αυτή η F1, ο περιορισμός της F, στο διάστημα που ορίζεται από το μείον άπειρο μέχρι το -1, η F1 είναι γνησίως φθήνουσα, άρα η F1 είναι 1 προς 1, επομένως η F1 έχει αντίστροφη. Υπάρχει η αντίστροφη της συνάρτησης F1, την οποία συμβολίζουμε με W πλην 1 και λέγεται συνάρτηση Λαμπέρτ. Δηλαδή η W πλην 1 πώς ορίζεται? Η W πλην 1 ορίζεται από το σύνολο τιμών, το F του Δ1 που ήταν το -1 δια E μέχρι 0 στο R, οι τιμές της στο διάστημα από το -1 μέχρι το 0, αυτά να τα σβήσουμε να μην μπερδεύουν, οι τιμές της από το -1 δια E μέχρι το 0 είναι οι τιμές του διαστήματος Δ1, δηλαδή το σύνολο τιμών της W1 είναι το διάστημα Δ1, και επειδή η W πλην 1 είναι η αντίστροφη της F1, ισχύει ότι W-1 της F1 του χ είναι ίσο με χ για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της F1, δηλαδή στο -1 δια E μέχρι 0. Και ισχύει W-1 του F1 του χ, δηλαδή W-1 του χ επί E στη χ ίσον χ για κάθε χ του διαστήματος -1 δια E μέχρι 0. Μπορούμε επίσης να γράψουμε, επειδή οι συναρτήσεις F1 και W πλην 1 είναι αντίστροφες, ότι F1 του W-1 του χ είναι ίσο με χ για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της W πλην 1, δηλαδή το πεδίο ορισμού αυτής της F1 ήταν το μείον άπειρο -1. Για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της W πλην 1, δηλαδή στο -1 δια E μέχρι 0. Και ισχύει ότι F1 του W πλην 1 του χ ίσον χ, δηλαδή W πλην 1 του χ επί E στην W πλην 1 του χ είναι ίσο με χ για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα -1 δια E μέχρι 0. Από αυτήν την τελευταία σχέση μπορούμε να βρούμε μια άλλη σχέση αρκετά χρήσιμη, είναι ότι το E στην W-1 του χ είναι ίσο με χ δια W-1 του χ. Ο παρονομαστής δεν μηδενίζεται. Οι τιμές που παίρνει ο παρονομαστής είναι οι τιμές του διαστήματος μείον άπειρο μείον 1. Έτσι λοιπόν για κάθε χ που ορίζεται η W πλην 1 μπορούμε να γράψουμε και αυτό. Αυτή είναι η συνάρτηση W πλην 1, είναι η αντίστροφη της F1 που γράψαμε εδώ. Να πω ότι
η συνάρτηση W πλην 1 δεν μπορεί να εκφραστεί συναρτήσει των στοιχειωδών συναρτήσεων, δηλαδή δεν μπορούμε να βγάλουμε έναν ή περισσότερους τύπους που να μας δίνουν τις τιμές της W πλην 1. Δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε το W πλην 1 του πλην, ας το πούμε, 1 πέμπτο. Υπάρχουν όμως προγράμματα στους υπολογιστές με τα οποία μπορούμε να βρίσκουμε τις τιμές της W πλην 1 για κάθε χ του πεδίου ορισμού της, δηλαδή για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα -1 δια ή ως 0. Θα δείξουμε παρακάτω πώς γίνεται αυτό. Αυτή είναι η συνάρτηση W πλην 1. Να πούμε τώρα και ποια είναι η συνάρτηση W0. Ξαναλέω ότι η συνάρτηση F δεν είναι προς 1, αλλά αν πάρουμε τον περιορισμό της F, τη συνάρτηση F2 από το Δ2, δηλαδή το -1 συνάπειρο στο R, με τύπο F2 του χ ίσον F του χ ίσον χ επί στη χ, η συνάρτηση αυτή εδώ στο διάστημα πλην 1 μέχρι συνάπειρο είναι γνησίως αύξουσα, άρα και 1 προς 1, άρα υπάρχει η αντίστροφη της συνάρτησης F2, την οποία τη συμβολίζουμε με W0 και πολλές φορές και με W. Τη δώσαμε δηλαδή και έναν απλούστερο συμβολισμό, επειδή είναι η πιο συχνά χρησιμοποιούμενη συνάρτηση. Η W0 λοιπόν ορίζεται από το σύνολο τιμών της F2 που ήταν το διάστημα -1 δια ή ως συνάπειρο στο R, και επειδή είναι η αντίστροφη της F2, ισχύει ότι W0 της F2 του χ ίσον χ για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της W2, δηλαδή για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα -1 συνάπειρο. Η F2 του χ δεν τη γράψαμε εδώ είναι, ναι. Επομένως μπορούμε να γράψουμε το W0 της F2 του χ είναι F2 W0 του χ επί στη χ ίσον χ για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της F2, δηλαδή για κάθε χ που ανήκει στο -1 συνάπειρο. Μπορούμε επίσης να γράψουμε ότι η F2 της W0 του χ κάνει χ, επειδή και αυτή είναι αντίστροφη αυτής. Αυτό ισχύει για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της W0, δηλαδή στο -1 δια ή ως συνάπειρο. Και αυτό σημαίνει, η F2 ήταν αυτή. Αυτό σημαίνει ότι W0 του χ επί ή στην W0 του χ ίσον χ για κάθε χ που ανήκει στο διάστημα αυτό. Από εδώ μπορούμε να γράψουμε ένα άλλο χρήσιμο τύπο, ότι το ε στην W0 του χ είναι χ δια W0 του χ, εφόσον το W0 του χ δεν είναι 0. Η W0 του χ μηδενίζεται στο σημείο 0. Επομένως αυτή η σχέση ισχύει με χ διάφορο του μηδενός. Η W0 έχει αυτό το πεδίο ορισμού και έχει και αυτό το σύνολο τιμών. Μηδενίζεται λοιπόν αυτή από το σημείο 0 και η τιμή της είναι 0. Αυτά και για τη συνάρτηση W0 του χ. Όπως και η W-1 του χ, έτσι και η W0 του χ δεν μπορεί να εκφραστεί συναρτήσει των στοιχειωδών συναρτήσεων. Δηλαδή δεν μπορούμε να βρούμε έναν ή περισσότερους τύπους που να μας δίνουν τις τιμές W0 του χ για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της, δηλαδή στο -1 συνάπειρο.
Υπάρχουν όμως, όπως και για την W+1, τα ίδια προγράμματα που μας δίνουν και τις τιμές της W0 του χ για κάθε χ που ανήκει στο πεδίο ορισμού της, δηλαδή για κάθε χ που ανήκει στο -1 συνάπειρο. Μετά από αυτά, ας δούμε τώρα πώς λύνεται η εξίσωση χ επί e στη χ ίσον a για κάθε τιμή του a. Βρήκαμε ότι το σύνολο τιμών της συνάρτησης f του χ ίσον χ επί e στη χ είναι το κλειστό διάστημα -1 δια e μέχρι το συνάπειρο ανοιχτό διάστημα. Από εδώ βγαίνουν τα εξής συμπεράσματα για τη λύση της εξίσωσης χ επί e στη χ ίσον a. Το συμπέρασμα το οποίο βγαίνει είναι το εξής, ότι αν αυτός ο αριθμός a δεν ανήκει στο σύνολο τιμών, που σημαίνει είναι μικρότερος του -1 δια e, δεν υπάρχουν ρίζες. Ενώ αν ο α είναι μεγαλύτερος ή ίσως από το +1 δια e, οπότε ανήκει στο σύνολο τιμών της συνάρτησης, εδώ υπάρχουν ρίζες. Πιο συγκεκριμένα, αν το α είναι ίσο με +1 δια e ή αν το a είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 0, υπάρχει μία ρίζα η οποία βρίσκεται εφαρμόζοντας τη συνάρτηση Lambert W0, δηλαδή W0 του χ επί e στη χ ίσον W0 του a, άρα χ ίσον W0 του a. Αλλά αν ο a είναι εδώ ανάμεσα από το -1 δια e μέχρι το 0, υπάρχουν δύο ρίζες. Την τιμή αυτή ανάμεσα στο -1 δια e και το 0 την παίρνει, όπως εξηγήσαμε, δύο φορές. Και από το διάστημα +άπειρο +1 ανοιχτό και από το ανοιχτό διάστημα -1 δια 0. Εδώ υπάρχουν δύο ρίζες και για να βρεθούν πρέπει να εφαρμοστούν και οι δύο συναρτήσεις Lambert. Και η W+1 η οποία μας δίνει μία ρίζα χ1 ίσον W+1 του a και η συνάρτηση W0 η οποία μας δίνει τη ρίζα χ2 ίσον W0 του a. Εδώ χρειάζεται προσοχή, διότι εδώ γίνονται τα λάθη και οι παραλήψεις. Δηλαδή, οι συναρτήσεις αυτές που αναφέραμε είναι συναρτήσεις του R. Εφαρμόζονται μέσα στο R. Εάν λοιπόν το A είναι μικρότερο του -1 δια E, δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε καμία από τις συναρτήσεις W0 ή W+1. Ενώ αν το A είναι ανάμεσα στα όρια αυτά, πρέπει να εφαρμοστούν και οι δύο συναρτήσεις Lambert για να βρεθούν και οι δύο ρίζες. Αυτό που βλέπω συνήθως και πολύ συχνά είναι το εξής. Σε μια τέτοια εξίσωση εφαρμόζεται η συνάρτηση W0, η οποία αναφέρεται σαν W, και το αποτέλεσμα είναι ότι το χ είναι W του A. Εξήγησε ότι όταν γράφουμε συνάρτηση W εννοείται η W0. Αυτό για να γίνει πρέπει ο A να ανήκει στο σύνολο τιμών της συνάρτησης για να το κάνουμε. Και επίσης, εάν αυτός ο αριθμός A είναι ανάμεσα στο -1 δια E και το 0, πρέπει να εφαρμοστούν και οι δύο συναρτήσεις Lambert για να βρεθούν και οι δύο ρίζες. Εκείνο που βλέπω είναι ότι εφαρμόζεται μόνο η συνάρτηση W, δηλαδή η W0, και βρίσκουμε μόνο τη μία ρίζα, ενώ η άλλη ρίζα χάνεται. Η συνάρτηση W0, δηλαδή η W, θα μας δώσει τη ρίζα που ανήκει σε αυτό το διάστημα. Και θα χάσουμε τη ρίζα που ανήκει στο διάστημα μείον-άπειρο, -1. Θα δείξουμε τώρα πώς μπορούμε να λύσουμε κάποιες εξισώσεις, ή καλύτερα θα βρούμε το πλήθος των ριζών κάποιων εξισώσεων, στηριζόμενοι σε αυτά που είπαμε μόλις πριν. Θα δείξουμε τώρα πώς μπορούμε με τη βοήθεια των συναρτήσεων Lambert να λύσουμε εξισώσεις αυτής της μορφής χ στη χ ίσον A και χ στην 1 δια χ ίσον A.
Μια τέτοια εξίσωση λύσαμε στο βίντεο 26 με συγκεκριμένο A και ήταν η χ στη χ ίσον 1 διαιρίζα 2, όπου βρήκαμε δύο λύσεις. Αυτές οι λύσεις ήταν προφανείς και δικαιολογήσαμε ότι δεν υπάρχουν άλλες. Και εκεί τέλειωσε η λύση. Την εξίσωση χ στην 1 δια χ ίσον A τη λύσαμε αυτοτελώς. Κάναμε δηλαδή πλήρη μελέτη και βρήκαμε σε κάθε περίπτωση πόσες λύσεις έχει. Αυτή υπάρχει στο βίντεο 46. Ερχόμαστε τώρα να δούμε πώς αυτές οι εξισώσεις μπορούν να λυθούν με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρ. Αντέγραψα εδώ τον προηγούμενο πίνακα μεταβολών. Εδώ ήταν το χ, το f τόνος του χ, το f του χ. Αυτό ήταν το διάστημα από το μείον 1 μέχρι το 0. Ήταν η εικόνα του διαστήματος f του δέλτα 1. Και εδώ από το μείον 1 μέχρι το 0 η εικόνα αυτού του διαστήματος ήταν αυτό το διάστημα μείον 1 δια 0, το ίδιο με αυτό, ενώ η εικόνα του διαστήματος δέλτα 2, το f του δέλτα 2 ήταν το διάστημα μείον 1 δια e μέχρι συνάπειρο. Αυτά θα μας βοηθήσουν οπτικά να βλέπουμε πιο εύκολα αυτά που κάνουμε. Είπαμε ότι για την εξίσωση αυτήν εδώ πρέπει το A να ανήκει στο σύνολο τιμών της συνάρτησης. Το σύνολο τιμών αυτής ήταν το μείον 1 δια E ως συνάπειρο. Και είπαμε ότι εάν το A δεν ανήκει στο διάστημα αυτό, δηλαδή είναι μικρότερο του μείον 1 δια E, δεν έχουμε λύση, η εξίσωση είναι αδύνατη, αυτή εδώ. Ενώ αν το A ανήκει στο διάστημα αυτό, μπορούμε να έχουμε ή μία λύση ή δύο λύσεις. Μία λύση θα έχουμε αν το A είναι από το 0 και μετά, στο διάστημα 0 συνάπειρο, ενώ δύο λύσεις θα έχουμε αν το A είναι από το μείον 1 δια E μέχρι το 0, οπότε έχουμε μία λύση στο διάστημα αυτό και μία λύση στο διάστημα αυτό. Ας τα δούμε αυτά πιο αναλυτικά, τα συμπεράσματα τα έχω εδώ γραμμένα. Να βάλουμε τις τιμές αυτές επάνω στην ανάξονα και να βάλουμε στο A όλες τις τιμές από το μείον άπειρο μέχρι το συνάπειρο. Μείον άπειρο λοιπόν, συνάπειρο, εδώ είναι το μείον 1 δια E και εδώ είναι το 0. Είπαμε ότι αν το A είναι εδώ, αν το A είναι μικρότερο του μείον 1 δια E, δεν υπάρχουν ρίζες. Αν το A είναι ακριβώς ίσο με μείον 1 δια E, υπάρχει μία ρίζα η οποία προέρχεται από την τιμή μείον 1. Μία ρίζα λοιπόν ίση με πλην 1. Αν το A είναι ανάμεσα στο μείον 1 δια E και στο 0, εδώ υπάρχουν δύο ρίζες. Η χ1 ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1 και η χ2 ανήκει στο διάστημα μείον 1 μέχρι 0. Αν το A είναι ίσο με το 0, η τιμή 0 λαμβάνεται μόνο από την τιμή 0, μία ρίζα λοιπόν ίση με το 0, και αν το A είναι μεγαλύτερο του μηδενός από εδώ και μετά, μία ρίζα μεγαλύτερη του μηδενός. Αυτά είναι όλα τα συμπεράσματα για τις διάφορες τιμές του A από το μείον άπειρο μέχρι το συνάπειρο. Αντέγραψα τα αποτελέσματα αυτά γράφοντας αυτή την εξίσωση με τη μορφή ψ επί στην ψ ίσον b, για να μην μπερδεύονται τα A των άλλων εξισώσεων με τα A αυτήνης ή τα χ αυτών των εξισώσεων με τα χ εκείνης. Άλλαξα την ονομασία των μεταβλητών. Αυτά τα συμπεράσματα είναι ακριβώς αυτά. Θα δούμε τώρα πώς μπορούμε με τη βοήθεια αυτών των συμπερασμάτων που βγάλαμε για την εξίσωση χ επί E στη χ ίσον A, να βγάλουμε συμπεράσματα για αυτές τις εξισώσεις, τα οποία θα βγουν πολύ εύκολα.
Την εξίωση αυτή τη λύσαμε, επαναλαμβάνω, όχι για κάθε τιμή του A, για μια συγκεκριμένη τιμή του A και βρήκαμε σαν ρίζα την 1, βρήκαμε δύο ρίζες εδώ, το 1 δεύτερο και το 1 τέταρτο. Θα βγάλω όμως και τα υπόλοιπα συμπεράσματα για τον αριθμό των ριζών για κάθε τιμή του A. Για να γίνει αυτό θα γράψω την εξίωση αυτή με μια τέτοια μορφή. Η εξίωση λοιπόν είναι χ εις χ ίσον A και τη λύσαμε με χ θετικό, οπότε αν το χ είναι θετικό το α υποχρεωτικά είναι θετικό, δηλαδή αν το α είναι αρνητικό η εξίωση είναι αδύνατη. Τη λύνουμε λοιπόν με α θετικό. Και αν το α είναι 0 πάλι είναι αδύνατη. Θα τη λύσουμε με α θετικό. Με α θετικό μπορούμε να πάρουμε τους λογαρίθμους των δύο μελών. Αυτό γράφεται χ ln χ ίσον ln A. Το χ μπορεί να γραφεί ή στην ln χ επί ln χ ίσον ln A. Και αν ονομάσουμε αυτό ψ και αυτό β, η εξίσωση έχει πάρει αυτή τη μορφή. Ψ επί ή στην ψ ίσον β. Ξέρουμε πότε και πόσες λύσεις έχει αυτή η εξίωση. Πιο συγκεκριμένα, αν το β είναι μικρότερο του μείον 1 δια ι, δεν έχουμε λύσεις. Ποιο είναι το β? Είναι το ln A. Αν το ln A είναι μικρότερο του μείον 1 δια ι, δηλαδή το A είναι μικρότερο του ι στην μείον 1 δια ι, δεν έχουμε ρίζες. Αυτό είναι και ένα συμπέρασμα που προκύπτει από τον πίνακα μεταβολών αυτής της συνάρτησης. Αν δείτε το βίντεο αυτό, δεν έχει γίνει η λύση για κάθε τιμή του A, αλλά από τον πίνακα μεταβολών είναι ολοφάνερα τα συμπεράσματα αυτά, πότε και πόσες λύσεις έχει αυτή η εξίωση. Το συμπέρασμα λοιπόν αυτό. Όταν το B είναι ίσο με μείον 1 δια ι, δηλαδή το ln A είναι μείον 1 δια ι, άρα το A είναι ι στην μείον 1 δια ι, έχουμε μία ρίζα ως προς ψ, η οποία είναι μείον 1. Αυτό το ψ είναι το ln χ, άρα χ ίσον ι στην πλην 1 ή αλλιώς χ ίσον 1 δια ι. Στην περίπτωση λοιπόν αυτή έχουμε μία ρίζα για το χ, η οποία είναι το 1 δια ι και έτσι προκύπτει και από τον πίνακα μεταβολών αυτής της συνάρτησης. Αν το b είναι ανάμεσα στο μείον 1 δια ι και στο 0, που σημαίνει μείον 1 δια ι μικρότερο ln A μικρότερο του μηδενός, αν αλλάξουμε τα πρόσημα καλύτερα ι στην μείον 1 δια ι, μικρότερο A μικρότερο ή στη μηδενική που σημαίνει 1, στην περίπτωση αυτή έχουμε δύο ρίζες. Η μία ρίζα ψ1 ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1, που σημαίνει έχουμε δύο ρίζες για το χ, το ln του χ1 είναι μικρότερο του μείον 1, άρα το χ1 είναι μικρότερο από το ι στην πλην 1, δηλαδή η χ1 είναι μικρότερη του 1 δια ι. Και έχουμε και μια δεύτερη ρίζα ψ2, η οποία ανήκει στο διάστημα μείον 1 0, που σημαίνει ln χ2 μεγαλύτερο του μείον 1 και μικρότερο του μηδενός, άρα ι στην πλην 1, που σημαίνει 1 δια ι,
μικρότερο χ2, μικρότερο ή στη μηδενική που σημαίνει 1. Δηλαδή στην περίπτωση αυτή έχουμε δύο ρίζες. Η μια ρίζα είναι μικρότερη του 1 δια ι και η άλλη ρίζα είναι ανάμεσα στο 1 δια ι και το 1. Αν το b είναι ίσο με το 0, που σημαίνει ln a ίσο με το 0, άρα a ίσον 1, τότε έχουμε μία ρίζα ως προς ψ ή το 0. Το ψ λοιπόν είναι 0, που σημαίνει το ln χ είναι ίσο με το 0, άρα το χ είναι ίσο με 1. Και το συμπέρασμα αυτό συμφωνεί και το προηγούμενο. Τέλος, αν το b είναι μεγαλύτερο του 0, που σημαίνει ln a μεγαλύτερο του 0, που σημαίνει a μεγαλύτερο του 1, στην περίπτωση αυτή έχουμε μία ρίζα ως προς ψ μεγαλύτερη του 0, ψ λοιπόν μεγαλύτερο του 0, που σημαίνει ln χ μεγαλύτερο του 0, άρα χ μεγαλύτερο του 1. Αυτά είναι τα συμπεράσματα για όλες τις τιμές του α. Σε κάθε περίπτωση πόσες ρίζες έχει. Και ξαναλέω, αυτή η εξίωση λύθηκε με συγκεκριμένο α και βρέθηκαν εκεί δύο ρίζες. Αυτή η τιμή 1 δια ρίζα 2, αυτή η τιμή 1 δια ρίζα 2 ήταν εδώ ανάμεσα. Το 1 δια ρίζα 2 είναι ρίζα 2 δια 2, δηλαδή 1,414 δια 2, 0,707. Αυτή η τιμή ανήκει εδώ μέσα. Το 1 δια ι είναι 0,36788. Αυτή η τιμή ανήκει στο διάστημα αυτό και έχει δύο ρίζες. Η μια ρίζα είναι μικρότερη του 1 δια ι, μικρότερη του 0,36. Εδώ η μια ρίζα ήταν το 1 δεύτερο, που είναι πράγματι αυτή η ρίζα ανήκει στο διάστημα 1 δια ι μέχρι 1, και η άλλη ρίζα ήταν το 1 τέταρτο, που ανήκει στο διάστημα 0 μέχρι 1 δια ι, είναι μικρότερη του 1 δια ι. Αυτή είναι μεγαλύτερη του 1 δια ι. Τα συμπεράσματα δηλαδή αυτά συμφωνούν με τη μελέτη που έγινε εδώ. Αυτά λοιπόν τα συμπεράσματα για τις ρίζες της εξίωσης χ στη χ ισομέγη, για το πλήθος των ριζών. Να δούμε τώρα και το πλήθος των οριζών αυτής της εξίσωσης. Αυτή η εξίωση λύθηκε στο βίντεο 46 και λύθηκε διεξοδικά, δηλαδή λύθηκε για κάθε τιμή του α και τα συμπεράσματα που προέκυψαν ήταν αυτά. Ας τα κάνουμε μια επαλήθευση τώρα με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ, να δούμε αν πράγματι τα συμπεράσματα αυτά και τα συμπεράσματα που θα βρούμε τώρα συμφωνούν. Η εξίωση είναι χ στην έντα δια χ ίσον a, τη λύσαμε με χ ανήκει στο 0 συνάπειρο, οπότε για χ μεγαλύτερο του 0 το a υποχρεωτικά είναι θετικό. Δηλαδή, αν το a είναι μικρότερο ίσο του 0, δεν υπάρχουν ρίζες, η εξίωση είναι δυνατή. Θα τη λύσουμε λοιπόν με a μεγαλύτερο του 0. Με a μεγαλύτερο του 0 μπορώ εδώ να πάρω λογαρίθμους των δύο μελών. Αυτό να το γράψω με ιδιότητα λογαρίθμων 1 δια χ επί ln χ ίσον ln a. Το ln του 1 δια χ είναι ln του 1 μείον ln του χ, και επειδή αυτό κάνει 0, προκύπτει ότι το ln του 1 δια χ είναι μείον ln χ. Εδώ λοιπόν το γράφω αυτό μείον 1 δια χ επί ln του 1 δια χ ίσον ln a. Προσπαθώ να τη φέρω την εξίσωση σε αυτήν τη μορφή.
Αλλάζω τα πρόσημα, 1 δια χ επί ln του 1 δια χ ίσον μείον ln a. Το 1 δια χ μπορεί να γραφεί ή στην ln του 1 δια χ επί ln του 1 δια χ ίσον μείον ln a. Και αν το ln του 1 δια χ το ονομάσουμε ψ και το μείον ln του a το ονομάσουμε b, η εξίωση έχει πάρει τη μορφή ψ επί e στην ψ είναι ίσο με b. Για την εξίωση αυτή τώρα ξέρουμε τι γίνεται με το πλήθος των ριζών και με το πότε αυτή η εξίωση έχει λύση. Τα συμπεράσματα είναι ανάλογα με τα προηγούμενα, δηλαδή εάν το b είναι μικρότερο του μείον 1 δια e, που σημαίνει το μείον ln a είναι μικρότερο από το μείον 1 δια e, άρα το ln a μεγαλύτερο του 1 δια e, άρα το a μεγαλύτερο από το e στην 1 δια e. Όταν λοιπόν ισχύει αυτό, το συμπέρασμα είναι ότι δεν υπάρχουν ρίζες. Αν το b είναι ίσο με μείον 1 δια e, που σημαίνει μείον ln α ίσον μείον 1 δια e. Άρα ln a ίσον 1 δια e, άρα a ίσον e στην 1 δια e. Στην περίπτωση αυτή, όταν το b είναι μείον 1 δια e, έχουμε μία ρίζα ως προς ψ ίση με μείον 1. Το ψ λοιπόν είναι ίσο με μείον 1, που σημαίνει το ln του 1 δια χ είναι μείον 1, αυτό είναι μείον ln χ ίσον μείον 1, άρα ln χ ίσον 1, άρα χ ίσον e. Το συμπέρασμα αυτό το έχουμε βρει εδώ, ότι δεν έχουμε ρίζες. Όταν το a είναι e στην 1 δια e, έχουμε μία ρίζα ίση με e και αυτό το συμπέρασμα συμφωνεί. Στην περίπτωση που το b είναι ανάμεσα στο μείον 1 δια e και το 0, που σημαίνει μείον 1 δια e μικρότερο μείον ln a μικρότερο του μηδενός, και αν αλλάξουμε τα πρόσημα 0 μικρότερο ln a μικρότερο του 1 δια e, άρα e στη μηδενική που κάνει 1 μικρότερο του a μικρότερο του e στην 1 δια e. Όταν λοιπόν ισχύει αυτό, έχουμε δύο ρίζες ως προς ψ. Έχουμε μία ρίζα ψ1 που ανήκει στο διάστημα μείον άπειρο μείον 1, που σημαίνει ln του 1 δια χ1 μικρότερο του μείον 1, αυτό είναι μείον ln χ1 μικρότερο του μείον 1, άρα ln χ1 μεγαλύτερο του 1 και άρα χ1 μεγαλύτερο του e. Έχουμε λοιπόν μια ρίζα μεγαλύτερη του e, έχουμε όμως και μια άλλη ρίζα που ανήκει στο διάστημα μείον 1,0, δηλαδή μείον 1 μικρότερο ψ2 μικρότερο 0, που σημαίνει μείον 1 μικρότερο, το ln του 1 δια χ2 το γράφω μείον ln χ2, αλλάζω τα πρόσημα, 0 μικρότερο ln χ2 μικρότερο του 1, και άρα e στη μηδενική που είναι 1 μικρότερο χ2 μικρότερο e στην πρώτη που κάνει e. Τα συμπεράσματα πράγματι είναι τα ίδια. Στην περίπτωση που το a είναι ανάμεσα στο 1 και στο e στην 1 δια e, υπάρχουν δύο ρίζες. Η μια ρίζα είναι στο διάστημα 1,e, είναι αυτή, και η άλλη ρίζα είναι μεγαλύτερη του e. Όταν το b είναι ίσο με το 0, που σημαίνει μείον
ln ίσο με το 0, άρα ln ίσο με το 0, άρα ίσον 1. Στην περίπτωση αυτή έχουμε μία ρίζα ως προς ψ ίσο με το 0, που σημαίνει ln του 1 δια χ ίσο με το 0 ή αλλιώς πλην ln χ ίσο με το 0, άρα ln χ ίσο με το 0 και άρα χ ίσον 1. Και αυτό το συμπέρασμα, όταν το είναι ίσο με 1, μια ρίζα είναι ίση με 1, συμφωνεί και αυτό το συμπέρασμα λοιπόν. Και στην περίπτωση που το b είναι μεγαλύτερο του μηδενός, δηλαδή το μείον ln είναι μεγαλύτερο του μηδενός, άρα το ln είναι μικρότερο του μηδενός, άρα το a είναι μικρότερο του 1, έχουμε μια ρίζα ως προς ψ μεγαλύτερη του μηδενός. Έχουμε μια τιμή για το ψ μεγαλύτερη του μηδενός, αυτό σημαίνει μείον ln χ μεγαλύτερο του μηδενός, αυτό σημαίνει ln χ μικρότερο του μηδενός και αυτό σημαίνει χ μικρότερο του ή στη μηδενική, που σημαίνει 1 και εξυπακούεται ότι το χ είναι και θετικό. Και το συμπέρασμα αυτό, όταν το είναι μικρότερο του 1, αλλά θετικό γιατί έτσι το πήραμε από την αρχή, έχουμε μια ρίζα για το ψ θετική, από την οποία προκύπτει ότι η αντίστοιχη τιμή του χ είναι μικρότερη του 1, αλλά βέβαια θετική. Θα συνεχίσω στο άλλο μάθημα με τις συναρτήσεις Λαμπέρτ. Στη σημερινή παρουσίαση έδειξα τη θεωρία για τις εξισώσεις, πώς λύνονται με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ και πόσες λύσεις έχουν σε κάθε περίπτωση. Στην επόμενη παρουσίαση, μάθημα το λέω εγώ, στο επόμενο μάθημα, γιατί είναι θεωρία αυτά τα οποία κάνουμε και όχι συγκεκριμένες ασκήσεις, στο επόμενο μάθημα θα δείξω αποκλειστικά λύση εξισώσεων με τη βοήθεια των συναρτήσεων Λαμπέρτ. Μην χάσετε το επόμενο βίντεο, νομίζω ότι θα σας αρέσει, θα το βρείτε σημαντικό. Και εφόσον τα βίντεο τα οποία παρουσιάζω σας αρέσουν, θα ήθελα να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να βάλετε και ένα like, αυτό θα βοηθήσει πολύ το κανάλι να διαδοθεί περισσότερο. Σας ευχαριστώ.